Λοιπόν, πάμε στην Ελευθερία Σοφρονίου. Παραλίμνη για την ελεύθερη επαρχία Μοχώστου. Καλημέρα, Ελευθερία. Καλημέρα, Ελευθερία. Καλημέρα, Σταυρανή. Καλημέρα, Κυριάκο. Εγώ θα σας μιλήσω για τις ευκαιρίες χρηματοδότησης από ανταγωνιστικά προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που παρουσιάστηκαν χθες στο Δημαρχείο Παραλιμνίου στο πλαίσιο ενημερωτικής ημερίδας που έκανε ο Δήμος. Τα προγράμματα αυτά μπορούν να δώσουν ευκαιρία στους Κυπρούς πολίτες, στους νέους, στους επιστήμονες, τις μη κυβερνητικές οργανώσεις και τις επιχειρήσεις να έχουν πρόσβαση σε πόρους για να υλοποιήσουν τις ιδέες και τα οράματά τους. Η Ευρώπη δηλαδή να αποτελέσει ένα πολύτιμο εργαλείο για την επανεκκίνηση της οικονομίας. Όπως ανέφερε ο επικεφαλής της αντιπροσωπείας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Κύπρο, κύριος Γιώργος Μαρκοπουλιώτης, τα επόμενα χρόνια θα διατεθούν στη χώρα πάνω από 1,35 δισεκατομμύρια ευρώ, από τα οποία τα 950 εκατομμυρία θα διατεθούν για την τόνωση της ανάπτυξης και της αποσχόλησης. Πρόκειται για χρήματα που θα δοθούν σε μορφή επιδοτήσεων, όχι δανείων, και θα βελτιώσουν τις δράσεις που έχουν σχέση με τη βελτίωση της καθημερινότητας των Κυπρίων. Είτε πρόκειται για έργα υποδομής, είτε για στήριξη μικρομεσαίων επιχειρήσεων, είτε για κατάρτιση των νέων και των ανέργων. Ένα από τα σημαντικά προγράμματα που παρουσιάστηκε είναι το Erasmus Plus, το οποίο με προϋπολογισμό ύψους σχεδόν 15 δισεκατομμύρια ευρώ, δηλαδή 40% πιο ψηλό από τα προηγούμενα χρόνια, θα προσφέρει ευκαιρίες σε 4 εκατομμύρια άτομα να σπουδάσουν, να καταρτιστούν, να διδάξουν ή να προσφέρουν εθελοντική εργασία στο εξωτερικό μέχρι το 2020, ενθαρρύνοντας την μαθησιακή κινητικότητα και τη συνεργασία και την ανταλλαγή καλών πρακτικών. Υπολογίζεται στην Κύπρο ότι θα υποφεληθούν από το Erasmus Plus κατά τα επόμενα 7 έτη 15.000 άτομα. Η επαρχία Μοχώστου μέχρι σήμερα έχει πάρει μικρό κομμάτι, μικρό μερίδιο από αυτή την πίτα και είναι κρίμα να μην αξιοποιηθούν αυτά τα προγράμματα. Ήδη ο Δήμος Παραλιμνίου, να πούμε, ότι έχει παρουσιάσει πρόοδο, σημαντική πρόοδο στον τομέα άντλησης ευρωπαϊκών προγραμμάτων, αφού χθες θυμάστε παρουσίασα το πώς έχει εκπονηθεί σχέδιο στρατηγικής για την ολοκληρωμένη βιώσιμη ανάπτυξη, έχει λάβει μέρος σε προγράμματα για τη μείωση αποβλήτων των παραλιακών δήμων, ενώ και το Συμβούλιο Νεολαίας θα λάβει μέρος και στην Αυστρία για ένα θέμα που έχει σχέση με την πράσινη ανάπτυξη, λέγεται Moving Green, και θα διοργανωθεί ένα αθλητικό γεγονός το καλοκαίρι του 2015 με στόχο την ευαισθητοποίηση για την προστασία του περιβάλλοντος. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ελευθερία. Ευχαριστούμε, Ελευθερία. Καλημέρα.